Σήμερα έχουμε εγκέφαλο Siemens SID 803. Τον συναντάμε σε όλα τα Citroën, Peugeot και Fiat, επιβατικά και van, 2.000 κυβικά πετρέλαιο. Κάνουμε backup όλα τα αρχεία τώρα του εγκεφάλου, μικρή μνήμη και μεγάλη μνήμη. Το μεγάλο πρόβλημα που έχουν είναι ότι αυτά τα οχήματα λόγω παλαιότητας και κύκλους λειτουργίας έχουν θέμα με το immobilizer και τα αυτοκίνητα δεν μπορούν να πάρουν μπρος. Δηλαδή μπλοκάρει το immobilizer και δεν αφήνει να πάρουν μπρος και να ψεκάσουν τα μπέκ πετρελαίου. Έτσι παίρνουμε τον εγκέφαλο κινητήρα στα χέρια, θα κάνουμε κατάρρηση του immobilizer ή αλλιώς ξεκλείδωμα εγκεφάλου, ώστε ο εγκέφαλος να είναι έτοιμος να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Κάναμε ήδη αποθήκευση τη μικρότερη μνήμη. Τώρα πάμε να κάνουμε αποθήκευση και τη μεγαλύτερη μνήμη στον εγκέφαλο κινητήρα, ώστε να γίνει η επεξεργασία και οι κατάλληλες τροποποιήσεις με το WinOS, έτσι ώστε να καταφέρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα και να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος κινητήρας και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Προμηθευτής, όπως ανέφερα, ήταν η Siemens με κωδικό εγκεφάλου SID 803 που συναντάμε σε αυτές τις τρεις εταιρείες σε όλα τα μοντέλα τους για εκείνη τη δεκαετία. Σαν εγκέφαλος πολύ καλός και ανθεκτικός εγκέφαλος, απλά είχαμε θεματάκια με το immobilizer και γι' αυτό τώρα κάνουμε backup όλα τα αρχεία. Σε αυτή τη μεγάλη μνήμη συναντάμε δεδομένα του εγκεφάλου του κινητήρα που επηρεάζουν την απόδοση του κινητήρα, την κατανάλωση καυσίμου, τα καυσαέρια, στα οποία όταν γίνουν κατάλληλες τροποποιήσεις σε αυτή τη μνήμη μπορούμε να κερδίσουμε μεγαλύτερη υποδύναμη στο αυτοκίνητο, τη λεγόμενη αύξηση υποδύναμης και ροπής στον κινητήρα, προσφέροντάς μας και με κατάλληλες τροποποιήσεις μείωση της κατανάλωσης καυσίμου, του διοξείδου του άνθρακα και τους ρήπους, έτσι ώστε το αυτοκίνητο, όταν θέλουμε να κάνουμε μια καλή χαρτογράφηση, μπορούμε να πετύχουμε επιθυμητά αποτέλεσμα, δηλαδή αύξηση της υποδύναμης όταν θέλουμε να επιταχύνουμε και οικονομία στα καύσιμα όταν κρατάμε σταθερό τον γκάζι. Εμείς δεν θα κάνουμε σήμερα αυτό το πράγμα σε αυτόν τον εγκέφαλο, απλά ενημερωτικά το ανέφερα ότι μπορούν να γίνουν αυτές οι τροποποιήσεις σε αυτή τη μεγάλη μνήμη. Όταν στείλουμε το πρόγραμμα για επεξεργασία σε έναν μεγάλο οίκο προγραμματισμού, όπως και στο εξωτερικό που συναντάμε, που τα έχουν πολύ καλά δοκιμασμένα αυτά τα προγράμματα και τα αρχεία και τις τροποποιήσεις που κάνουν σε αυτούς τους εγκεφάλους, μέχρι και μπορούμε να σβήσουμε βλάβες που να μην φαίνονται ή να εξαφανίσουμε τέτοιες βλάβες. Η μεγάλη μνήμη του αρχείου είναι πολύ πιο μεγάλο σε χωρητικότητα, γι' αυτό θέλει περισσότερο χρόνο για να το διαβάσουμε και να το κάνουμε backup. Σε αυτά τα μοντέλα πρέπει να ήταν η κατηγορία ρήπων Euro 4, στα οποία συναντάμε στους συγκεκριμένους κινητήρες είχαν και βαλβίδα ανακύκλωσης EGR, ώστε με τη βαλβίδα ανακύκλωσης καυσαερίων, βάζοντας με ένα σωληνάκι, επιστρέφοντας ένα μέρος των καυσαερίων από την πολλαπλή εξαγωγή στην πολλαπλή εισαγωγή πάλι, καταφέρουν να μειώσουν έτσι, μειώντας τη θερμοκρασία καύσης, θέλουν να μειώσουν τα οξύδια του αζότου από θέμα καυσαερίων και χρησιμοποιούν τη βαλβίδα EGR, δηλαδή τη βαλβίδα ανακύκλωσης καυσαερίων στα πετρελαιοκίνητα, και έχω πετύχει ακόμη και με αυτόν τον τύπο εγκεφάλου στα πετρελαιοκίνητα, στα οποία κάποιες εταιρείες και σε κάποια μοντέλα πρόσθεσαν και DPF. Το DPF, το λεγόμενο φίλτρο μικροσωματιδίων, στο οποίο κρατάει ένα μεγάλο ποσοστό
φιλτράρει από σωματίδια του άνθρακα, μικρά σωματίδια του άνθρακα. Μετά από λίγα λεπτά επιστρέψαμε πάλι και είμαστε στο 93%. Κερδίσαμε λίγο χρόνο από όλη τη διαδικασία. Θέλουμε κάτι δευτερόλεπτα ώστε να κάνουμε backup το αρχείο και αυτό και να τα στείλουμε για επεξεργαστία, ώστε να δούμε ότι ο εγκέφαλος, ώστε να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Μάλιστα, μόλις ολοκληρωθεί η διαδικασία, έχω ένα κατάλληλο πρόγραμμα στο οποίο μπορώ να συνδεθώ στη διάγνωση του κινητήρα σε αυτόν τον εγκέφαλο και να μας επαληθεύσει με μήνυμα ότι ο εγκέφαλος άλλαξε η κατάστασή του, ενώ πριν ήταν EQ is locked, θα αλλάξει μετά η κατάστασή του EQ is not locked, δηλαδή ότι ο εγκέφαλος είναι ξεκλειδωμένος. Και έτσι με αυτόν τον τρόπο κάνουμε και μια επαλήθευση την κατάσταση του εγκεφάλου με την κατάσταση του immobilizer στους συγκεκριμένους εγκεφάλους της Peugeot, Citroën και Fiat. Μηχανικά μέρη, παρόλο που τα βλέπουμε και στα Fiat και τα ονομάζουν Fiat Scudo για εκείνη την εποχή ένα μοντέλο της. Ωραία, κάνουμε backup τώρα και το μεγάλο αρχείο του εγκεφάλου. Ωραία, τώρα ετοιμάσαμε το αρχείο, το επεξεργαστήκαμε ώστε να ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Τώρα θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία εγγραφής του επεξεργασμένου αρχείου ώστε να ξεκλειδώσει ο εγκέφαλος και το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Θέλει το χρόνο του για την εκκίνηση της διαδικασίας αυτής, είναι στο 0%, το ας λίγο το δούμε να εκκινεί. Είναι ο Siemens ο εγκέφαλος, ο SID803, έχουμε δει και πιο παλιό εγκέφαλο, SID803 σκέτο και αυτός ο συγκεκριμένος είναι SID803α. Αυτή ήταν η διαδικασία του εγγραφής, την έκανε πολύ γρήγορα μέχρι το 100%, ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Πολύ ωραία, και ο εγκέφαλος είναι έτοιμος, ξεκλειδωμένος να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος το αυτοκίνητο. Τώρα πάμε σε λίγο να το κάνουμε μια επαλήθευση και με ένα άλλο πρόγραμμα την κατάστασή του που θα άλλαξε και να δείχνει ότι είναι ξεκλειδωμένος ο εγκέφαλος. Πάμε να το δούμε. Πάμε να κάνουμε μια επαλήθευση ότι ο εγκέφαλος ξεκλείδωσε. Πάμε να συνδεθούμε τώρα. Εδώ είμαστε δεδομένα. EQ not locked. Ο εγκέφαλος δεν είναι κλειδωμένος, οπότε είναι έτοιμος να τον κουμπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Πριν ήταν EQ is not locked. Απλά κέρδισα λίγο χρόνο να μην το δούμε νωρίτερα και είδαμε το αντικατάσταση που είναι σε ξεκλειδωμένος, σε EQ not locked. Ωραία. Έτοιμος να κουμπώσει πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος.